τραγούδι για γάμο. Εκεί που περιμένεις δηλαδή την Ήφη και το γαμπρό να έρθουν στη δεξίωση με τα κοκτέιλ. Δεν είναι ένα ωραίο τραγούδι όλα? Πάρα πολύ και το προτιμούν πάρα πολύ. Έτσι, καλώς όρισες, η Όλγα είναι εδώ. Σας βρήκα, Αγαπητοί μας καλημέρα. φίλοι, την ξέρετε χρόνια, ασχολείται με το γάμο, σχεδιάζει γάμους, σχεδιάζει νηφικά. Είσαι καλά? Ακριβώς, δόξα τω Θεώ. Και είναι εκείνη που μας κάνει σήμερα δώρο αυτό το υπέροχο σετ, γαμπρό νύφη, το γαμπριάτικο κουστούμι και το νηφικό. Μπείτε στο παπάκι πρωινό σουκού και κάντε retweet και αύριο θα ανακοινώσουμε τον νικητή. Τρίζουν οι κάμερες, τι έγινε? Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Είναι μεγάλο το δώρο γι' αυτό. Το θέμα μας σήμερα είναι το στήσιμο του τραπεζιού. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι ζητήσαμε από την Όλγα να μας δείξει τις πιο οικονομικές λύσεις. Δηλαδή, αν μπορούμε, να μην βάλουμε βαθιά το χέρι στην τσέπη. Όχι πλέον, τώρα δεν βάζουμε βαθιά το χέρι στην τσέπη, γιατί ο κόσμος περνάει δύσκολες καταστάσεις. Ωραία. Και εμείς είμαστε κοντά τους για να τους βοηθήσουμε να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα και να μην αντιμετωπίζουν πολλά οικονομικά θέματα. Πάντως, εγώ έτσι όπως τα βλέπω τα τραπέζια, είναι εντυπωσιακότατα. Είναι εντυπωσιακά, αλλά είναι όμορφα λιτά φτιαγμένα. Απλά η αρμονία που έχουμε φέρει και έχουμε συνδυάσει το κάνει να φαίνεται, γιατί αυτό είναι το μυστικό. Στο να συνδυάζεις ωραία πράγματα, αρμονικά, με τα χρώματα, έτσι όπως θέλεις να κάνεις το γάμο σου και να φαίνονται όμορφα και πλούσια χωρίς να διαθέτουν πάρα πολλά χρήματα. Ωραία, θες να μιλήσουμε για αυτό το τραπέζι? Βεβαίως. Λοιπόν, εδώ έχουμε στήσει ένα τραπέζι για εσάς που είσαστε όμορφοι και ρομαντικοί και ωραίοι. Ένα τραπέζι στο οποίο έχουμε βάλει το σερβίτσιο, έχουμε προτιμήσει αποχρώσεις το ροζ πάλ και το ιβουάρ. Τα μαχαιροπύρουνα τα έχουμε δέσει για... Χρειάζεται λίγο φαντασία. Και αυτό προσπαθούμε έτσι να το δώσουμε και στο ζευγάρι. Εδώ έχουμε δέσει τα μαχαιροπύρουνα. Μια ωραία δαντελίτσα στα χρώματά μας. Μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει ό,τι μαχαιροπύρουνα θέλει και αν έχει αποφασίσει να τα φτιάξουν πολύ όμορφα. Ωραία, ένα ωραίο τραπεζομάντιλο. Ένα ωραίο τραπεζομάντιλο ροζ ή βουάρι λευκό, ανάλογα με τα χρώματά τους. Πολύ της μόδας. Έχουμε φέρει χαμομήλι και στάχι που είναι. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Κοιτάξτε τώρα τι ωραία ιδέα. Αυτό κοστίζει πάρα πολύ λίγα χρήματα. Ναι, κοστίζουν πολύ λίγα χρήματα. Και είναι διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Το χαμομήλι είναι αγαπημένο μας. Βέβαια έχει συγκεκριμένο χρονική περίοδο που το χρησιμοποιούμε, αλλά το στάχι είναι πολύ συμβολικό, πολύ συμβολή στην τύχη, την αγάπη, στο γάμο. Ωραία. Και τα έχουμε βάλει πάνω σε έναν ωραίο κορμό. Έχουμε βάλει τα κεράκια, γιατί χρειάζεται και λίγο ρομαντισμός. Και όσο σουρουπώνει και βραδιάζει η μέρα εκείνη, είναι πολύ όμορφα να υπάρχουν τα κεράκια, να ανάβουν και να αποτελούν έτσι πολύ ωραίο μέρος της ατμόσφαιρας. Κυροπήγια που μπορεί κάποιος να έχει στο σπίτι του και να τα χρησιμοποιήσει. Γιατί συνήθως όλοι έχουμε κυροπήγια στο σπίτι μας και τα χρησιμοποιούμε. Μια ωραία σύνθεση πρέπει να υπάρχει, γιατί είναι γάμος. Μην το ξεχνάμε αυτό, δεν είναι γιορτή. Θα πω επίσης μια ωραία ιδέα, και αν μπορούμε να τη δείξουμε, είναι αυτά εδώ. Τα μικρά αυτά πουγκιά. Είναι τα μικρά πουγκιά, τα οποία τα έχουμε ντύσει με λινάτσα και έχουμε βάλει ορτανσία και μικεδάκια, τα οποία χαρίζουν πάρα πολύ. Δεν είναι όμορφα? Είναι τέλεια και δεν είναι αληθινό αυτό. Φαίνεται σαν αληθινό, αλλά δεν είναι αληθινό. Μπορούν να το χρησιμοποιήσουν και στο σπίτι τους μετά, να το έχουν και να μην πεταχτεί. Ωραία, πάμε εδώ. Καταρχήν θέλω να μου πεις αν πιστεύεις ότι πρέπει να έχει σχέση το χρώμα, το στυλ, ας πούμε, από το προσκλητήριο. Ξεκινώντας από εκεί. Όλα. Τώρα εδώ φέραμε τα πάντα συνδυάζοντα. Πρέπει να έχει ένα συγκεκριμένο θέμα. Ναι, να έχει μια ταυτότητα ο γάμος. Αυτό που επιθυμεί το ζευγάρι. Ναι. Αν το νηφικό είναι λευκό της κοπέλας, όλα θα γίνουν σε λευκό με τόνους που θέλει. Αν είναι κόκκινο, αν είναι το λαχανί, αν είναι το λαδί, αν είναι ελιά. Γιατί και την ελιά τη χρησιμοποιούμε πάρα πολύ. Είμαστε εδώ πέρα, σε αυτό το τραπέζι. Εδώ σε αυτό λοιπόν, το τραπέζι. Το τραπέζι τι θέμα έχει? Αυτό είναι το τραπέζι των ευχών με τα γλυκίσματα που προσφέρουν στους καλεσμένους ο κόσμος. Και εδώ έχω φέρει μια πρόταση, επειδή είχαμε σήμερα το ξύλο, έτσι, το θέμα με τα στάχια. Αυτό είναι κουτί ευχών. Και εδώ πέρα γράφει ο κόσμος, γράφει τις ευχές με ένα ειδικό στυλό μαρκαδοράκι. Ναι, είναι καταπληκτικό. Και αυτό μετά είναι και το κουτί που το αποθηκεύουν και θα ανοίξει γιατί είναι καινούριο. Είναι καινούριο και γράφει εδώ. Ναι, και γράφει εκεί και είναι ανεξίτηλο αυτό. Και μένει για πάντα να το έχουν για ενθύμιο το ζευγάρι, τις ευχές που τους δίνουν οι καλεσμένοι. Ωραία, επειδή έχει στάχια, επειδή έχει λεβάντα, θα μπορούσε το θέμα να είναι η λεβάντα, το στάχι και το χρώμα της άμμου. Το χρώμα της άμμου. Είναι πολύ αγαπημένο χρώμα τώρα για το καλοκαίρι. Είναι πιο ζεστό και πιο γλυκό χρώμα.
Και εδώ είχαμε τη Στεφανοθήκη με τα Στέφανα που το έχουμε συνδυάσει και με τη λινάτσα και με τις δαντέλες που χρησιμοποιούμε. Τι θα έλεγες για Στέφανα αληθινά, δηλαδή με λουλουδάκια αληθινά που... Ναι, αλλά δεν έχει όμως μετά διάρκεια. δεν Ναι, αλλά τα προτιμούν πολύ, ξέρεις, Όλγα. Προτιμούν το λεμονανθό, ναι, που είναι από δέρμα, που γίνεται στο χέρι. Το φτιάχνουμε και γίνεται... αυτό πάντα, μια ζωή υπήρχε το Στέφανο. Και εδώ το Στέφανο αυτό είναι πάλι χειροποίητο με λινάτσα και δαντέλα, γιατί τώρα είναι πολύ της μόδας τα δαντελένια νηφικά και το χρώμα της και η κορδέλα λινάτσα. Και δημιουργούμε επίσης εδώ, μια που το ανέφερες, αυτό είναι μενού. Ναι. Είναι το μενού του τραπεζιού που μπορείτε να έχετε και να είναι τυπωμένο με το θέμα σας αυτό όλο. Αυτό μπορείτε να το κάνετε μόνοι σας απλά στο σπίτι. Ναι, να το κάνετε, να το σε ένα χαρτί. Ναι, και να πάντα πάρουν τα υλικά από εμάς και να το έχουν στους καλεσμένους τους και να ξέρουν τι μενού θα περιέχει εκείνη η βραδιά. Πες μου λίγο τι γίνεται με τους καλεσμένους, μιας και είπαμε αυτό. Πώς γίνεται το sitting στα τραπέζια, που γίνονται πιο μεγάλες παρεξηγήσεις. Εντάξει, κανονικά δεν πρέπει να γίνονται παρεξηγήσεις. Γίνονται όμως. Τώρα ξέρεις πόσα σόγια μπερδεύονται. Μιλάμε τώρα χαμός. Αν έχεις και από Αμερική, εξωτερικά. Καλό είναι όταν κάνει το sitting το ζευγάρι να σκέφτεται λίγο τους ανθρώπους που βάζει μαζί, έτσι να περάσουν τη βραδιά και να χαρούνε. Ναι. Να είναι άνθρωποι γύρω τους που να έχουν σχέση μεταξύ τους. Καμιά φορά δεν τους βγαίνει, αλλά τουλάχιστον φροντίζουν είτε και ενημερώνουν να είναι με ανθρώπους που ο ένας με τον άλλον να υπάρχει μια ένωση και να μπορούν να μιλάνε και να... Ναι, γιατί υπάρχουν και τραπέζια που έχουμε πάει και δεν έχουμε να πούμε μια κουβέντα. Και καθόμαστε και κοιτάμε στον άλλο. Γίνεται και αυτό, αλλά εντάξει, καλό είναι. Πριν κλείσουμε, το μυστικό ενός επιτυχημένου γάμου, ποιο είναι σύμφωνα με την εμπειρία σου τόσα χρόνια? Για το ζευγάρι ή για τη διοργάνωση? Για τη διοργάνωση. Το μυστικό είναι να ακούσεις και να αγγίξεις τα συναισθήματα των ανθρώπων που ετοιμάζονται να παντρευτούν, να τους πλησιάσεις όσο γίνεται πιο κοντά και να τους κάνεις πράξη αυτό το οποίο έχουν ονειρευτεί. Και τα μυστικά για το καλό ζευγάρι, πες τα μας κι αυτά. Μην μείνουμε μόνο στο γάμο. Τι ωραίο είναι. Ωραία. Ξέρεις τι κάνεις. Συνδυάζεις πολύ ωραία το ρομαντικό και ταυτόχρονα έχει και κάτι σύγχρονο, ρε παιδί μου. Πάντα. Έτσι εγώ αισθάνομαι, γιατί κρατάει το ρομαντικό, αλλά δεν είναι τόσο. Εμένα αυτό μου άρεσε πολύ, δηλαδή το ξεχώρισα. Άμα δεις και τα χαμομήλια τώρα εδώ που είναι πολύ οικονομική λύση, είναι εντυπωσιακά. Είναι όλα. Είναι για κάθε ηλικία να πεις, δηλαδή και για μικροπαντρεμένη και για αυτή που έχει ξεχαστεί. Δεν έχει να κάνει, ο γάμος δεν είναι αυτή που έχει ξεχαστεί. Κοίταξε τώρα η γυναίκα, Νίκο μου, σπουδάζει, θέλει να κάνει καριέρα, άρα το γάμο τον έχει λίγο σε πιο δεύτερη. Όταν αποφασίζει να το κάνει, δεν είναι. Ας μαζέψει τα λεφτά να έρθει να κάνει ωραίο γάμο. Πολλά λεφτά. Μα το γνωρίζει. Δεν θέλει πια πολλά λεφτά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και τα δώρα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα δώρα να είναι ευτυχισμένο το ζευγάρι που θα πάρει αυτό το υπέροχο δώρο, γιατί πραγματικά το φέρνει πολύ αγάπη για εσάς. Το ξέρουμε και σε ευχαριστούμε πολύ. Ξέρεις πόσο κόσμο κάνουμε χαρούμενο. Η Μαρία ζει μόνο γι' αυτό εδώ και ένα μήνα. Για τα retweet. Θέλω λοιπόν να σας πω. Έλα, κάνουμε τους συγγενείς δίπλα. Εγώ είμαι της νύφης. Παίρνοντα. Ωραίοι θα ήμασταν, για κουμπάρι. Πάρα πολύ. Πολύ ωραία κουμπαριά. Μας θες για γιορτές, Πάσχα. Εμένα η κοπέλα είναι πολύ to the point. Ναι, αλλά μου κάτσε πολύ ψηλός ο γαμπρός εμένα. Αυτό είναι στο χέρι. Ναι, είναι όλο κεντρικό στο χέρι. Όλο στο χέρι με Κρίσταλα Σβαρόφσκι. Όλο χέρι, ρε. Μιλάμε τώρα για πανάκριβο δώρο. Ναι, μεταξυτό στα αυτά, χειροποίητα λουλούδια στο χέρι, ένα υπέροχο κουστούμι ατσελοφελικάνο. Μην το σκέφτεσαι, παντρέψου. Μην το σκέφτεσαι, όχι. Μην το σκέφτεσαι, κάνε retweet. Παπάκι. Γονατίστε τα κινητά σας, μην έχετε μπαταρία. Κάντε retweet, αυτό το δώρο σε ένα ζευγάρι θα πάει, έτσι. Είπαμε να τους χαλάσουμε χατήρι. Όχι. Νίκο, συγγνώμη, άστο λίγο. Να δείξω την πλάτη. Δες τι γίνεται. Όχι, να λέμε. Να λέμε. Έλα, ωραίο. Θα παραμιλάνε με την ύφη. Δες τι ωραία. Και με το γαμπρούλι. Γιατί τον υποτιμάς. Ο γαμπρούλης έχει διαλέξει τη σωστή νύφη. Μπράβο, να περάσετε καλά, παιδιά. Χάρηκα, κοπελιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Πολλά φιλιά, Όλγα μου. Πολλά φιλιά στον κόσμο. Ευχαριστώ πολύ. Τι λέτε τώρα?